πρώτη ύμνη να άρχισε να κουνάει και τα ημούνα του κεφάλια. Τα κούναγε, αυτό βγάζει από το στόμα και μέχρι του είχε το μεσαίο του κεφάλι, το οποίο ήταν αθάνατο. Δεν μπορούσε να σκοτωθεί με τίποτα. Ο Ηρακλής άρχισε με τα βέλη του να βαράει, να σηκώνει και με το συγγνώμη, το τίποτα έτσι. Με τον τρεπάνι του να κόβει τα κεφάλια, να τα κόβει. Αλλά δεν κοβόντουσαν στη θέση τους, βγαίνανε 2 καινούρια. Ίσως φορά. Έκοβε δηλαδή 1, βγαίνανε 2. Έκοβε 1, βγαίνανε 2. Όπως δεν υπήρχε καμία περίεργη να συνεχιστεί. Τότε ήρθε μαζί του ο σύντροφός του, ο ανιψιός του, ο Ιόλαος. Ο Ιόλαος τον είχε ακολουθήσει και τον βοηθούσε πολλούς άλλους. Και του λέει, Ιόλαε, πάρε ξύλα και βάλε φωτιά στα ξύλα αυτά. Ο Ιόλαος με τη βοήθεια της Αθηνάς, που τον είπε αυτή την ιδέα, έφερε ξύλα με φωτιά και εκεί που έκοβε ο Ηρακλής το ένα κεφάλι, εκείνος έφυγε. Να μην βγει άλλο. Έβαζε φωτιά. Αυτό και τα έκοψαν όλα τα κεφάλια εκτός από το μεσαίο που ήταν άσπρο. Αυτό τι έκανε ο Ηρακλής. Το έσταψε μέσα στη γη και έβαλε και μια τεράστια πέτρα από πάνω για να μην μπορεί να ξαναβγεί. Και μετά πήρε το άσπρο σώμα της Λερναίας Σούρας, έβγαλε από μέσα τη σχολή, το δηλητήριο που είχε. Δεν θα πήγαινε χαμένο στο δηλητήριο, βούτυξε σε αυτό μέσα τα βέλη του, έτσι ώστε όταν χρειαστεί να τα ξαναπετάξει να είναι. Πήρε το άσπρο σώμα της Λερναίας Σούρας και πήγε στον Ευρυτανό